και είναι τρίτος ο Γιάννης ο Ζαβλανός του ομίλου Φίλων Θαλάσσης. Δεύτερος ο Στράτος ο Μπακυρτζής, επίσης του ομίλου Φίλων Θαλάσσης. Και πρώτος ο Γιώργος ο Κούντος του ομίλου Φίλων Θαλάσσης. Παρακαλώ τον κύριο Σμέη, πρόεδρο του ομίλου Θαλασσίων Αθλημάτων και έφορο Θεσσαλονίκης της Ομοσπονδίας, για την απονομή. Μπορώ να πω δύο λογάκια, επιτρέπετε? Επιτρέπεται. Ζήτησα το λόγο από τον κύριο Τσεκίνα γιατί ήθελα να πω και εγώ δύο λόγια, όχι μόνο σαν πρόεδρος του ΟΘΑ, και σαν